Να είμαστε και πάλι πίσω στο νησί της Ναυσικάς, 22 λεπτά μετά τις 8, Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης. Την Κυριακή στη Μακεδονία διάβασα μια ολόκληρη σελίδα για τη σχολή του Επίκουρου, τον κήπο της Θεσσαλονίκης και τους επικούριους των ημερών μας. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Κώστα Καλέβρα, που είναι ιδρυτικό μέλος του κήπου της Θεσσαλονίκης, και τον καλωσορίζουμε. Χαίρετε, κύριε Καλέβρα. Καλημέρα και σε εσάς. Να είστε καλά. Επικούριοι είμαστε κι εμείς, μην νομίζετε. Αλλά χαίρομαι γι' αυτό. Ναι. Θέλουμε να ακούσουμε το ό,τι αφορά τον κήπο σας, δηλαδή το δικό σας κήπο. Ναι. Ο κήπος Θεσσαλονίκης δημιουργήθηκε πριν από 7 χρόνια, όταν μια παρέα φίλων, ας πούμε, αποφάσισε να ασχοληθεί με την επικούρια φιλοσοφία. Αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε τον κήπο της Θεσσαλονίκης και να αρχίσουμε να εξετάζουμε πρώτα απ' όλα θεωρητικά τα γραπτά του Επίκουρου και συνέχεια να μπορέσουμε αυτά να τα κάνουμε βιωματικά, να τα χρησιμοποιήσουμε στην πράξη, δηλαδή να ζήσουμε με την επικούρια φιλοσοφία και βάσει της επικούριας φιλοσοφίας. Μάλιστα. Αυτό πώς το καταφέρνει κανείς, δηλαδή οι βασικές αρχές του Επίκουρου είναι, πολλοί νομίζω πιστεύουν ότι ο Επίκουρος είναι ο φιλόσοφος της, τέλος πάντων, της απόλαυσης κτλ. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Ακριβώς, έχετε δίκιο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ναι. Είναι ο πλέον παρεξηγημένος φιλόσοφος. Και αυτό φυσικά για λόγους σκοπιμότητας, γιατί κανένας δεν ήθελε να έχει άτομα ελεύθερα, γιατί ο πυρήνας της ειδικής φιλοσοφίας του Επίκουρου ήταν η ελευθερία. Ήθελε ελεύθερα άτομα, απελευθερωμένα, να έχουν γνώση της φύσης και να μπορούν να αποφασίζουν μόνοι τους ελεύθερα και ανεπηρέαστα. Μάλιστα. Και βέβαια να έχουν κάποια από τα βασικά πράγματα, δηλαδή νομίζω ότι αυτό που τουλάχιστον εμένα που μου άρεσε πιο πολύ ήταν ότι μία από τις πολυτέλειες της ζωής είναι να μην τρως μόνος σου το μεσημέρι, ας πούμε, έτσι. Φυσικά, ο Επίκουρος έλεγε δεν έχει σημασία τι θα φας, αλλά με ποιους θα φας και θα φας. Ναι. Και γι' αυτό και η φιλία ήταν πρωταρχικό στον κήπο του Επίκουρου. Ήταν όλοι φίλοι μεταξύ τους και η φιλία στηρίζεται βασικά στο αμοιβαίο όφελος. Όχι να ξέρεις ότι θα ωφεληθείς από τον φίλο σου, αλλά κάποια στιγμή όταν θα χρειαστείς, ξέρεις ότι θα έχεις δίπλα σου κάποιον άνθρωπο να σε στηρίξει. Μάλιστα. Για πείτε μας λοιπόν για το δικό σας τον κήπο. Είπατε ότι είστε φίλοι. Τι κάνετε, δηλαδή μαζεύεστε? Κοιτάξτε, εμείς κάθε Τρίτη συναντιόμαστε σε ένα καφέ στο Λάθη Βιώσας, με είσοδο ελεύθερη, όποιος θέλει μπορεί να έρθει και να παρακολουθήσει. Είναι πάνω στην Ολύμπου αυτό? Ολύμπου και το Σίτσα Γωνία. Ναι. Εκτός από αυτό, κάθε δεύτερη Τετάρτη κάνουμε κάποιες ομιλίες, συναντήσεις και συζητήσεις πάνω σε διάφορα θέματα, είτε της επικαιρότητος είτε θέματα τα οποία αφορούν τη φιλοσοφία του Επίκουρου, και το συζητάμε και το αναλύουμε μαζί με τους άλλους προσκεκλημένους που έρχονται, είτε είναι προσκεκλημένοι είτε όχι, έρχονται ελεύθερα δηλαδή. Από αυτές τις συζητήσεις βγαίνουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, γιατί υπάρχουν και οι αντιθέσεις, υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι αμφισβητούν, και προσπαθούμε να τους πείσουμε ότι δεν συμβαίνει αυτό, αλλά συμβαίνει το άλλο. Είναι πολύ επικοδομητικά, έρχεται πολλής κόσμος. Αυτές τις συναντήσεις τις κάνουμε στη Λέσχη Τραπεζοϊπαλλήλων κάθε δεύτερη Τετάρτη. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε κατά πόσον η φιλοσοφία του Επίκουρου μπορεί να βρει εφαρμογή το 2015. Δηλαδή μπορεί ένας άνθρωπος να ζήσει σύμφωνα με τις αρχές. Φυσικά και μπορεί. Ποιες είναι οι βασικές αρχές, εκτός από την ελευθερία που είπατε? Οι βασικές αρχές είναι η ειδονή, είναι να μην πονάει το σώμα και να μην ταράζεται η ψυχή. Και είναι πολύ βασικό αυτό. Αν μπορέσει και το πετύχει κάποιος άνθρωπος, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό φυσικά έχει σαν επέκταση
ότι μπορούμε να ελέγξουμε τις επιθυμίες μας. Αν ελέγξουμε τις επιθυμίες μας, αν δεν επιθυμούμε πράγματα τα οποία είναι μάταια, μπορούμε να ζήσουμε μια ζωή ευχάριστη και να αρκούμαστε σε αυτά που έχουμε. Μάλιστα. Αυτά είναι τα βασικά λοιπόν. Μας είπατε ότι έχετε 2 συναντήσεις την εβδομάδα, έτσι? Όχι ακριβώς 2. Μία είναι κάθε Τρίτη και κάθε δεύτερη Τετάρτη συναντιόμαστε για να κάνουμε πιο ανοιχτές ομιλίες. Μάλιστα. Και δέχεστε και καινούργια μέλη. Φυσικά. Όλοι είναι ελεύθεροι να έρθουν. Οι είσοδος είναι ελεύθεροι. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν μία πτυχή της καθημερινής θεσσαλονικιώτικης ζωής που θα μπορούσε να κάνει την διαφορά ενδεχομένως. Χαρούμενοι άνθρωποι και ελεύθεροι άνθρωποι, νομίζω ότι είναι αυτό που ο καθένας θα ήθελε για τον εαυτό του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καλέβρα, και να είστε καλά που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Γεια σας.